Σε τι ποσοστά λίπους βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή που βλέπεις το βίντεο? Βρίσκεσαι κάπου εδώ ή εδώ? Ή μήπως κάπου εδώ? Για να καταλάβεις που βρίσκεσαι με αριθμούς, έτσι δείχνει ένα σώμα με 50% ποσοστό λίπους. Έτσι ένα με 40, θα έχεις μικρότερη περιφέρεια, αλλά οι κοιλιακοί σου συνεχίζουν να είναι εξαφανισμένοι κατά από το λίπος. Στα 30% έχεις πιο επίπεδη κοιλιά, αλλά οι κοιλιακοί σου ακόμα κρύβονται από το λίπος. Στο 20% είναι το σημείο που θα ξεκινήσουν να φαίνονται οι κοιλιακοί και στο 10% θα βλέπεις σχεδόν κάθε λεπτομέρεια της μυϊκής μάζας σου. Ο φυσιολογικός μέσος όρος είναι από 11 έως 21%, ενώ οτιδήποτε έξω από αυτά τα όρια αυξάνει τις πιθανότητες για προβλήματα υγείας. Ενώ για τις γυναίκες οι αριθμοί μοιάζουν κάπως έτσι, με το φυσιολογικό να είναι από 16 έως 33% για να μπορούν να δουν τη γράμμωση στους κοιλιακούς. Οι κοιλιακοί, όπως και όλοι εμείς στο σώμα μας, είναι καθαρά θέμα DNA και δεν μπορείς να αλλάξεις το σχήμα τους. Κάποιοι έχουν 4-pack, άλλοι έχουν 6-pack, ενώ κάποιοι άλλοι έχουν ακόμα και 8-pack και σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις 10-pack. Ενώ το δικό μου το σώμα στο 20% μοιάζει κάπως έτσι και στο 10% κάπως έτσι. Ανεξαρτήτως όμως από το γονίδιο του καθενός, σήμερα θα μάθεις να χειρίζεσαι όλα τα εργαλεία για να αρχίσεις να βλέπεις και εσύ τους κοιλιακούς σου. Αυτά τα εργαλεία τώρα, όπως πολύ πιθανόν να γνωρίζεις, δεν θα μπορούσαν να είναι άλλα από τη γυμναστική και τη διατροφή. Ξεκινώντας από τη γυμναστική, θα έχεις μάλλον ακούσει πως δεν χρειάζεται να γυμνάζεις κοιλιακούς, επειδή οι κοιλιακοί γυμνάζονται μέσα σε άλλες ασκήσεις, όπως είναι το squat. Και δεύτερον, ότι αν δεν μειώσεις το ποσοστό λίπους, δεν θα δεις τους κοιλιακούς. Οπότε είναι καθαρά θέμα διατροφής. Και ενώ ισχύει πως άμα δεν μειώσεις το ποσοστό λίπους κοιλιακούς δεν μπορείς να δεις, δεν συμφωνώ με αυτή την προσέγγιση. Γιατί οι κοιλιακοί, όπως και όλοι οι υπόλοιποι εμείς, δέχονται υπερτροφία. Οπότε, όσο περισσότερη άσκηση κάνεις στους κοιλιακούς, τόσο μεγαλύτερος μυς θα υπάρχει για να αναδειχτεί όταν θα έχεις χάσει το ποσοστό λίπους. Οπότε θα χρειαστεί να κάνεις μόνο 2 ασκήσεις την εβδομάδα, είναι αρκετές, μία που να στοχεύει το πάνω μέρος και μία που να στοχεύει το κάτω μέρος. Το πάνω μέρος μπορείς να κάνεις 2 φορές την εβδομάδα και bloated crunches, 3 set των 12 επαναλήψεων, και στο τελευταίο set μπορείς να προσπαθείς να στοχεύσεις την αποτυχία, ώστε να μην μπορεί να βγει άλλη επανάληψη. Για παραλλαγή, αν δεν σε βολεύει, μπορείς να κάνεις απλά loaded crunches με plate ή αν έχεις το μηχάνημα για κοιλιά στο γυμναστήριό σου, να χρησιμοποιήσεις το μηχάνημα. Για το κάτω μέρος, μπορείς να κάνεις 2 φορές την εβδομάδα 3 set των 12 επαναλήψεων leg raises στο Roman chair, το οποίο κρατάει και σταθερή τη μέση σου. Με το τελευταίο set, όπως και στην προηγούμενη άσκηση, να πηγαίνει πάλι μέχρι αποτυχίας. Αν δεν μπορείς να κάνεις αυτή την άσκηση, μπορείς απλά να κάνεις το laying down leg raises μέχρι να μπορέσεις να πας στο Roman chair. Αν τώρα βρίσκεσαι στα 35% ποσοστό λίπους και πάνω, το να βάλεις και λίγο αερόβιο στο πρόγραμμά σου θα βοηθούσε. Μιας και έρευνες δείχνουν πως ο συνδυασμός αερόβιου με προπόνηση αντιστάσεων βοηθάει στη μείωση της λιπόδους μάζας, του BMI και την περιφέρεια της μέσης. Συν ότι προσφέρει και τη δυνατότητα να φας λίγες θερμίδες παραπάνω και να μείνεις πιο εύκολα στη διατροφή σου, η οποία είναι το κλειδί για να δεις τους κοιλιακούς. Για να βρεις τώρα το πόσες θερμίδες χρειάζεται να τρως, πάρε τα κιλά σου και πολλαπλασίασέ τα με το 20. Ο αριθμός που θα βρεις είναι και αυτός που θα πρέπει να βάλουμε στην εφαρμογή, όπως το MyFitnessPal. Από πρωτεΐνη, 1,5 φορές το βάρος σου είναι αρκετά, ενώ αν βρίσκεσαι από 35% ποσοστό λίπους και πάνω, χρησιμοποίησε τα κιλά σου επί 1. Αν είσαι για παράδειγμα 100 κιλά, θα τρως 100 γραμμάρια πρωτεΐνης. Από λιπαρά, σιγουρέψου ότι καλύπτεις τουλάχιστον το 25% των συνολικών θερμίδων σου και οι υπόλοιπες θερμίδες που μένουν μπορούν να γίνουν ό,τι σε ευχαριστεί εσένα. Είτε είναι υδατάνθρακες, είτε είναι λιπαρά, είτε είναι πρωτεΐνη, ακόμα και γλυκά και σνακ. Θυμήσου πως εφόσον καλύπτουμε όλα τα μικροθρεπτικά συστατικά για να μην έχουμε έλλειψη βιταμίνων, το να μείνουμε μέσα στο θερμιδικό παράθυρο είναι το πιο σημαντικό από το τι τροφές θα φας. Αλλά όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο για το αν η πεξαρχία είναι επιλογή, ο κάθε οργανισμός είναι διαφορετικός και κάνει διαφορετικές καύσεις. Οπότε αυτοί οι αριθμοί μπορεί να μην λειτουργούν το ίδιο για τον καθένα. Αν θέλεις όμως να του δώσεις μια προσπάθεια, μπες στο site μου που έχω αρκετά πλάνα διατροφής όλα μετρημένα με θερμίδες, ώστε να μην χρειάζεται να πηγαίνεις και να τα καταχωρήσεις όλα σε μια εφαρμογή, να σου κάνει και τη ζωή πιο εύκολη. Αυτά τα 2 εργαλεία θα σε βοηθήσουν με τον καιρό να χαμηλώσεις το ποσοστό λίπους σου και να δεις τους κοιλιακούς σου. Αν όμως θέλεις να μπουστάρεις λίγο περισσότερο τον οργανισμό σου και να δεις πιο γρήγορα αυτά τα αποτελέσματα, σου έχω τα κατάλληλα εργαλεία και γι' αυτό. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και κάποια συμπληρώματα τα οποία θα σε βοηθήσουν στο γυμναστήριο, και αυτά τα συμπληρώματα είναι η κρεατίνη και η καφέινη. Για την κρεατίνη έχω κάνει ένα ολόκληρο βίντεο, το οποίο άμα θέλεις να το δεις πιο αναλυτικά μπορείς να μπεις στο προφίλ μου και να το δεις. Αλλά περιληπτικά μπορείς να κάνεις ένα γέμισμα με 10 γραμμάρια για λίγες ημέρες και στη συνέχεια να το ρίξεις στα 2 γραμμάρια για να κρατήσεις γεμάτες τις αποθήκες για όσο συνεχίζεις να παίρνεις κρεατίνη, την οποία μπορείς να την καταναλώνεις ημερησίως
χωρίς καμία παρενέργεια. Η καφέινη τώρα θα σου δώσει ένα μπουστάρισμα στην προπόνηση, αλλά επειδή το σώμα σου προσαρμόζεται στα επίπεδα καφέινης, για να μην γίνει εθιστική, καλό είναι να την καταναλώνεις μόνο σε μέρες που πραγματικά την έχεις ανάγκη και νιώθεις πως δεν έχεις αρκετή ενέργεια λόγω έλλειψης ύπνου ή κακής ψυχολογίας. Η πρωτεΐνη επίσης θα σε βοηθήσει στη διατροφή σου. Αν δεν καταφέρνεις να καταναλώσεις από τα γεύματά σου αρκετή πρωτεΐνη, αλλά αν είσαι OK με το φαγητό, τότε μπορείς να την παραλείψεις. Αυτά για σήμερα. Ήταν ένα γρήγορο βίντεο για το πώς μπορείς και εσύ να γραμμώσεις με έναν εύκολο τρόπο, το οποίο θα το κρατήσω όσο πιο μικρό γίνεται, γιατί όλα είναι θέμα πειθαρχίας παρά γνώσης. Τώρα, αν θέλεις και εσύ να βρεις τα πλάνα, μην ξεχάσεις να μπεις στο site μου και να τα κατεβάσεις εντελώς δωρεάν, ανάλογα και με τις θερμίδες τις οποίες χρειάζεται να καταναλώσεις και εσύ. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Είμαι ο Χρήστος Βασίρογλου και τα λέμε στο επόμενο.